Λοιπόν, σκέψου πρώτα. Κατάλαβες. Και μετά πες ότι δεν καταλαβαίνω. Βελάζουνε σαν πρόβατα σε μάντρες για το πόσο μάγκες φαίνονται να είναι και γαμιάδες άντρες. Λάτρες της μοναδικότητας τους και φυγάδες από ομάδες υπολείπων που βροντόχτυπαν τις χάντρες. Παιδιά με τα μαχαίρια και τα όπλα, τις ρήμες, το στυλ που στο ρυθμό κάνετε κόλπα. Για σώπα χρειάζεστε κάποιο άλλου είδους μπότα, αφού πρώτα νοιάζεστε πως θα πετύχει το και το όνομα. Κινούμαστε αλλιώς και μάλλον γνώμονα. Δεν μας χωρέσανε οι κλίκες και τα μαγαζιά σας. Οι κόντρες και ο πιο περηφανεύεστε κατόρθωμα. Μα ξαφνικά κι απότομα βρεθήκαμε μπροστά σας. Αλλαγή σχεδίων, αλλαγή αποτομίων. Άπειρο ερχόμαστε στον κόσμο των θηρίων. Ερχόμαστε με διάφορα φάσεων και σημείων, παραλύοντας την κουλτούρα των ηλιθείων. Χέρια ψηλά θέλουν οι μπάτσικοι εμσίδες. Το θέαμα απ' το ράπ έβγαλε χίλιους χιμπατζίδες. 2 μέτρα κάτω από τη γη για να βρουνε τις ρίζες. Συνυφασμένα στο μυαλό τους δημιουργία και πλήθες. Αρτίστες σε κάθε τόπα σας που βγαίνει. Σας βαφτίζω θάνου και κεντέρι με το μάικ στο χέρι. Γιατί όποιος λόγο φέρει, φέρει και ευθύνη φέρει. Άποψη και όχι εν τέλει, ό,τι τον συμφέρει. Μικρό μαστέρι τράβας, άλλο γαλαξία. Στο γαλαξία αφού η αξία σου βρίσκεται πίσω απ' τα ταμεία. Μάικ κάτω κάνω ληστεία. Και οι μπάτσοι της τέχνης ψάχνουν για 4 στοιχεία. Στην πατσοσχολή καλών τεχνών τι βαθμό είχες? Αν δάγκωνες στο μάικ σου τώρα δεν θα υπήρχες. Άκου, η γλώσσα σου δεν έχει κόκαλα, ούτε τσακίζει κόκαλα, ούτε καλά πασπόνθυλα. Καλλιτεχνάδες αραδιάστε τα σεξιστικά σας δύστιχα. Όσο τα δύστιχα μυαλά σας τρέφουνε τα μαγαζιά και φτιάχνουν τα εγκόμια και το όνομα που φωνασκούν από κάτω τα εμπορεύματά σας. Ποια πότα και ποιο τύμπανο, ποιο hip hop που να πάρει. Δεν είναι hip hop κόντρα, είναι η ουσία στον ραπάρις. Η πάρε σου στα μπάρι, είσαστε σεξιστές. Η μόδα το έχει τούμπανο και εσείς κρυφό καμάρι. Τι θες μαγαζιά, ομοφοβία και εισιτήρια. Σου έκλεισα ένα εγώ με μάλες σαν airlines. Μη σε μπερδεύει το χρώμα στα blues, μεγάλωσε το χιούμορ μου. Οι rappers βαφτίσουν τις έξυπνάδες τους punchlines. Δεν ψήνομαι να μπαίνω μέσα σε μαγαζιά και να με ψάχνουνε στην πόρτα σεκιουριτάδες. Να μπαίνω να σ' ακούω να κράζεις αφεντικά και να μου λες πόσο γουστάρεις να καίγονται ματάδες. Είμαστε απόφοιτοι σχολής κακών τεχνών, γι' αυτό ξυνήσουνε τα μούτρα των καλλιτεχνών. Κι αφού νιώθεις τόσο επαναστάτης καλλιτέχνης, την άλλη κοινωνία πάρε το Υπουργείο Τέχνης. Αυτά που λες τεστοστερόνι μου βρωμάνε. Έχουμε πρόβλημα με άντρες που πολύ γαμάνε. Κι αφού μεγάλο MC τους ρήμες σου δεν ακουμπάμε, φτιάξε οπαδούς που ξέρουν μόνο να κοιτάνε. Χωρίς να σκέφτονται αυτά που λέτε μες στο δίσκο σας. Μα ξέχασα όλα τα γράφετε πάνω στον ίστρο σας. Κι όλα προβλήματα σάζουνε οι πένες σας. Από ό,τι γράφετε βγαίνει μόνο απ' τους αβένες σας. 0-1 κουφάλες οι φάσεις στα σουμπεράλες. Τα Σάββατα κρεπάλες, τριγυρό κρεμάλες. 1-2 one love, one violence. Γουστάρουν οι ραπκότες, ραπκόντρες και rap challenge. Δεν πειράζει, εγώ τους κάνω χάζι ενώ αυτοί κάνουν καβλάντες. Τους μελετώ ανθρωπολόγικα όπως ο Μάρσαλ Σάλις, για να μπορέσω να καταλάβω πως μπορούνε και το παίζουνε τόσο μάγκες, τόσο άντρες. Ενώ είναι φλόροι, το ξέρουν οι πάντες. Το παίζουν ζόρι, μα πολεμάνε τους φασίστες με μπαλόνια και γυρλάντες. Σαν τη λαμπάμπα του Ρίτσι Βάλενς. Ραπάρεις τζάμπα, μα δεν έχεις ψυχή δυο στάλες. Το να πεις δυο απλές αλήθειες, το έχετε κάνει rocket science. Ξέρω, οι μισοί έχετε ψυχολογικά και τρώτε χάπια. Τι μου λες, οι άλλοι μισοί έχετε έξοδα, ευθύνες και δουλειές όπως και εμείς. Όπως όλοι, καρδιόλοι δίνετε υπεύθυνες συμβουλές. Του πέους σε νέες και νέους για να προκόψουν έχετε αέρα. Αλλά κάποιοι θα βρεθούν να σας τον κόψουν. Όλες αυτές και αυτοί που θα ανατείλουν και θα ανοιχτώσουν με το μίσο για ξυπνητή και για έναν ούρισμα. Ωραίο τώρα μια ούρισμα, αλλά έχουν κι άλλες ανησυχίες πέρα από το πόσο καλά θα τα χώσουν. Καλύτερα να ακούσουν Ντουράν που περισσότερο φτουράν από εκείνους που αδιάκοπα μιλάν. Αλλά στα μέρη που γυρνάν, αλλότε γλύφουν κι αλλότε κατουράν και μουρμουράνε από λάπτοπ κινητά σε λίγες ίντσες. Είμαστε bitches κι είναι χαρά μας μέσα στο κατά μεσήμερο χώνον κουπλέ. Εμείς αργόσχολοι στροφάρουν πιο αργά κι από όταν ψήνω καφέ στη Χόβολη. Κι απ' τη μεριά μας επιδρομή ανώμαλη μαζική από το Βασιλιά. Οι μπήκαμπτεστε εύκολα σε κρίσιμη καμπή. Δεν αντέχω αυτά τα χάλια. Αναμένα μπουκάλια κι αναμένα μανουάλια στη θανάσιμη πομπή του κυλαπή. Και προκαλώ κάθε γαμημένο MC να σταματήσει πια γαμώτο. Να βλέπει το γαμημένο εαυτό του σαν γαμημένο MC. Εξ από την οθόνη του PC είσαι μονάχα εσύ κι είναι που λείπεις. Άντε να δούμε. Άντε να δούμε τι θα πεις κι αυτό το βράδυ. Άμαν και γέμισε όλο το μαγαζί. Από το φως που εκπέμπεις πήρες το σκοτάδι. Και μείναμε από κάτω να κοιτάμε σαν χαζί. Φωνάξτε λίγο το όνομά μου, δεν ακούω. Τα χέρια σας όλοι ψηλά, μη στέκεστε βουβή. Ό,τι δεν ήξερες για μένα το έχεις μάθει. Θα δες και τη συνέντευξη που έδωσα στο MTV. Έμαθα οι καλλιτέχνες ρίξαν πια τα εγώ τους. Πρώτη φορά ενώθηκαν όλοι μαζί. Δώσαν το μήνυμα μέσα από το μερτικό τους και στείλανε αγάπη ακόμα και στους Ναζί.